ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγερός σου, δεόμετά σου, επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έθι δεόμετα υπεραναπαύσεως της ψυχής του κακοιμημένου δούλου του Θεού, πατρός ημών Φραγκίσκου Παπαρόμης, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό παν πλημέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, ένδα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλείαν των ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθα. Παράσκω, Κύριε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπασίσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός, Κύριε, αναπαύσον την ψυχήν του κεκοιμημένου δούλου σου, του πατρός ημών Φραντσέσκο Παπαρόμης, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα, το παραυτού πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρησον ότι ουκ έστι άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει. Σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη εις τον αιώνα, και ο νόμος σου αλήθεια, لأنك أنت القيامة والحياة والراحة لعبدك الراقد أبينا فرانسيس بابا روما. أيها المسيح إلهنا، وإليك نرفع المجد، وإلى أبيك الأزلي وروحك القدوس الصالح والمحيي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. αιώνια σου η μνήμη, فليكن ذكره أبدا. αιώνια σου η μνήμη. المسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة للذين في القبور. Cristo è risorto dai morti, con la morte calpestando la morte e donando
la vita a coloro che licevano nei sepolcri.